Γεια σας, καλώς ήρθατε στη νέα σειρά του Unzorable, την Οδύσσεια ενός κακού παίκτη. Σε αυτά τα live, το να είσαι κακός στο League of Legends είναι τέχνη. Αν θέλετε pro plays, μάλλον είστε σε λάθος μέρος. Αλλά αν ψάχνετε χαβαλέ και γέλιο, πάμε να ζήσουμε μαζί την περιπέτεια. Σε κάθε live θα ζήσουμε μαζί νίκες, ήττες και όλα τα troll που μπορεί να συμβούν όταν ένας κακός παίκτης προσπαθεί να παίξει σοβαρά. Ή και όχι. Μείνετε συντονισμένοι γιατί σύντομα ξεκινάνε τα live.